Επιστρέψαμε κυρίες και κύριοι, εδώ είμαστε, εκπομπή Αναλυτή. Συνεχίζουμε φυσικά με τα θέματα της επικαιρότητας. Η επικαιρότητα είναι η αυτοδιοίκηση, το περιφερειακή και τοπική. Είχαμε φυσικά στο προηγούμενο μέρος τον υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο από τον Δήμο Νέστου, τον κύριο Αλέξανδρο Γκριτζελάκη. Τώρα από τον Νέστου θα μεταφερθούμε στο Παγκαίο και θα καλησπερίσουμε τον Αντιδήμαρχο Παγκαίου και εκ νέου υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο με την παράταξη του νυν Δημάρχου Φίλιππο Αναστασιάδη. Ναι, μπορούμε, τον κύριο Χρήστο Μποσμπότη. Κύριε Μποσμπότη, καλησπέρα. Καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές σας. Ευχαριστώ που μου δίνετε τη δυνατότητα να επικοινωνήσουμε με τους συνδημότες μας. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ, κύριε Μποσμπότη. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε, αν θέλεις, Μαρία, και επειδή ακριβώς έχουμε και στα χέρια μας το συγκεκριμένο πρόγραμμα, αλλά και τον απολογισμό πλέον του κύριου Μποσμπότη, σαν δημοτικό σύμβουλο, και είναι ενεργεία φυσικά δημοτικό σύμβουλο στο Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Παγκαίου. Αν θέλετε, να κάνουμε μία μικρή αναφορά τουλάχιστον στα όσα έχουν πραγματοποιηθεί επί την παρουσία σας εσείς στο Δημοτικό Συμβούλιο και βλέπουμε εδώ πέρα και διαβάζουμε από το συγκεκριμένο φυλάδιο πως υπάρχει αξιοποίηση του γεωθερμικού πεδίου, υπάρχει φυσικά, υπάρχουν τα μεγάλα αθλητικά έργα λόγω της Ευρωπαϊκής Πόλης Αθλητισμού του Δήμου Παγκαίου. Υπάρχουν πραγματικά πάρα πολλά και σημαντικά έργα που έχουν γίνει επί των ημερών σας. Να ξεκινήσουμε κάνοντας μια αποτίμηση. Αυτό που έλεγα και τις προηγούμενες μέρες, όταν ο συνειρμός ήρθε την προηγούμενη εβδομάδα που παρουσιάσαμε, ο Φίλιππος Αναστασιάδης παρουσίασε το πρόγραμμά του σε μια δουλειά εκδηλώσεων, η οποία ήταν ασφυκτικά γεμάτη, ότι καταφέραμε σε 5 χρόνια στην ίδια αίθουσα είχαμε παρουσιαστεί και είχαμε κάνει και την ιδρυτική μας διακήρυξη πριν 5 χρόνια. Πριν 5 χρόνια ήμασταν μόνο 25 άνθρωποι. Και προχθές στην αίθουσα αυτή εκδηλώσεων ήταν πάνω από 1.200 άνθρωποι και δεν χωρούσαν. Το πρώτο λοιπόν θετικό είναι αυτό, ότι 25 άνθρωποι πριν 5 χρόνια ξεκίνησαν κάτι, ξεκίνησαν το Ναι Μπορούμε και κατάφεραν να εμπνεύσουν τον κόσμο, ούτως ώστε να μας αγκαλιάσουν πλέον με πλατύτερες μάζες των δημοτών, με αποτέλεσμα τώρα πλέον να είμαστε να απολαμβάνουμε τις εμπιστοσύνες όλου του κόσμου. Το μεγαλύτερο που πετύχαμε στην διοίκηση αυτή είναι ότι καταφέραμε να έχουμε μια χρηστή διοίκηση. Έτσι ξεκινήσαμε. Αυτό ήταν ο αρχικός μας στόχος με τον Φίλιππο τον Αναστασιάδη. Και είμαστε τυχεροί, είμαστε ευτυχισμένοι, είμαστε χαρούμενοι που τα 5 αυτά χρόνια δεν ακούστηκε το παραμικρό για την οποιαδήποτε ατασταλία, για τη διασπάθηση δημοσίου χρήματος από οποιοδήποτε στέλεχος της παράταξής μας, από υπάλληλο, από δημοτικούς συμβούλους. Αν λάβουμε υπόψη με τα προηγούμενα χρόνια, όπου υπήρχαν πάρα πολλά από κλοπές των ταμείων του Δήμου και 1.000 άλλα πράγματα, αυτή την πενταετία δεν υπήρξε το παραμικρό. Αυτό για μένα είναι το μεγαλύτερο κατόρθωμα και δείχνει ότι ο κόσμος εμπιστεύεται πρώτα και πάνω απ' όλα την τιμιότητά μας. Από εκεί και πέρα τέθησαν στόχοι, όπως πολύ καλά είπατε, για να γίνουν κάποια μεγάλα έργα. Το μεγάλο στοίχημα για τον Φίλιππο τον Αναστασιάδη και για όλους εμάς είναι το γεωθερμικό πεδίο. Υπήρχε μια κατάσταση, ένα απόλυτο κενό όταν αναλάβαμε εμείς. Καταφέραμε να έχουμε την εμπιστοσύνη της ΡΑΕ, της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας, να μας παραχωρηθεί η χρήση του γεωθερμικού πεδίου για 30 χρόνια. Τώρα πλέον τρέχουν οι μελέτες και σύντομα θα μπορέσουμε να μιλάμε πλέον για χρηματοδότηση ύψους 18 εκατομμυρίων ευρώ, ούτως ώστε να αναπτυχθούν τα δίκτυα που θα οδηγήσουν στην τηλεθέρμανση, θα οδηγήσουν σε θερμοκηπιακές καλλιέργειες. Ήδη το ενδιαφέρον είναι πολύ μεγάλο και από το εξωτερικό για την φαρμακευτική κάναβη, για να πιστοποιηθεί αυτό το γεωθερμικό υγρό σαν ιαματικό. Οπότε πιθανόν να έχουμε ένα δεύτερο πυλώνα ιαματικού τουρισμού εκτός από τα λουτρά ελευθερών, τα οποία ανήκουν στην περιφέρεια. Και από εκεί και πέρα γίνονται και πάρα πολλά μεγάλα έργα, είτε αυτά έχουν να κάνουν με ίδρυυση, με αποχέτευση, υποδομές, βιολογικοί καθαρισμοί. Εγώ θέλω να εστιάσω σε αυτά που είναι του άμεσου δικού μου ενδιαφέροντος, μιας και είμαι αντιδήμαρχος αφενός οικονομικών και διοικητικών υπηρεσιών. Από εκεί και πέρα είμαι αντιδήμαρχος πολιτισμού και νεολαίας. Βάλαμε στόχο να ρίξαμε μεγάλο βάρος στον αθλητισμό. Τα απτά αποτελέσματα αυτού ήταν το ότι κερδίσαμε τον τίτλο της Ευρωπαϊκής Αθλητικής Πόλης για το 2019. Αλλά από εκεί και πέρα έχουμε κάνει και θα κάνουμε μεγάλο έργο που θα δημιουργούμε υποδομές για τα επόμενα 50 χρόνια στο θέμα του αθλητισμού. Ήδη έχει εγκριθεί και το δεύτερο κομμάτι του ταρτάν, του ελαστικού τάπητα στην Ελευθερούπολη. Ποτέ κανένα γήπεδο του Δήμου Παγκαίου δεν είχε ταρτάν. Τώρα έχουμε ταρτάν, ενεργοποιείται
εκεί σε εμάς ο ΟΚΑΚ σαν παράρτημα της Ελευθερούπολης. Πάνω από 100 παιδιά αυτή τη στιγμή αθλούνται και είμαι σίγουρος ότι όταν ολοκληρωθεί αυτό το ταρτάν, σε λίγα χρόνια θα μπορούμε να πανηγυρίζουμε, να καμαρώνουμε για πρωταθλητές και για Ολυμπιονίκες που θα προήλθουν από το Δήμο Παγκαίου. Προχωράμε την ενεργειακή αναβάθμιση του κλειστού γυμναστηρίου της Ελευθερούπολης. Ένα κουρασμένο. Πρόσφατα εγκρίθηκε. Χθες ήταν η έγκριση. Ακριβώς, ναι. Ένα κουρασμένο κτίριο το οποίο είχε κατασκευαστεί το 1985. Κάναμε εμείς τις παρεμβάσεις μας, αλλάξαμε τις μπασκέτες, αλλάζουμε τα χρονόμετρα, αλλάζουμε πολλά πράγματα. Αλλά τώρα με αυτό το έργο του 1 εκατομμυρίου θα αλλάξει πλέον όλο το κτίριο. Θα γίνει ενεργειακά αυτάρκες. Θα αλλάξει το κέλυφος, θα αλλάξει η οροφή, τα ηλεκτρομηχανολογικά, η θέρμανση, ο φωτισμός που θα είναι με LED. Ένα πολύ μεγάλο έργο που θα, για τα επόμενα 50 χρόνια πιστεύω θα λύσει το πρόβλημα της στέγασης των αθλητικών σωματείων που ασχολούνται με το κλειστό και ειδικά του Γυμναστικού Συλλόγου Ελευθερούπολης, που όπως είπαμε χτυπάει πλέον την πόρτα της Α2 και ίσως στους στόχους των διοικούντων είναι κάποια στιγμή και η Α1 κατηγορία. Μεγαλεπίβολα σχέδια. Ο Δήμος είναι δίπλα σε αυτούς τους ανθρώπους και θα τους βοηθήσουμε με όποιο τρόπο μπορούμε. Μάλιστα. Ναι. Με ένα κεφάλαιο που κλείνει με τις τωρινές εκλογές, με τις επερχόμενες εκλογές, κύριε Μπουσμπότη, για εσάς, να πούμε ότι επί φοιτείας σας δώσατε ιδιαίτερη βαρύτητα και στο θέμα του εναλλακτικού τουρισμού. Προσπαθήσατε δηλαδή να εγκαθιδρύσετε τον αθλητικό τουρισμό στο Παγκαίο. Μιλούμε για πάρα πολλούς αγώνες που πραγματοποιήθηκαν για να γνωρίσουν οι αθλητές του Παγκαίου όρους, να προτιμήσουν και τουρίστες να έρθουν για ποδήλατο. Τελευταία είχαμε και τον μεγάλο αγώνα ποδηλάτων. Δηλαδή, μικρές ενέργειες που προσπαθούν να καθιδρύσουν κάτι διαφορετικό για το Παγκαίο όρος. Έτσι ακριβώς, έχετε απόλυτο δίκιο. Σε λίγες μέρες θα έχουμε το Παγκαίο Trail Run σε συνεργασία με τον Σύλλογο Ορειβασίας Χιονοδρομίας Καβάλας. Ένας πλέον πολύ καταξιωμένος δρόμος. Από εκεί και πέρα, έχουμε εμείς τον Παπαχριστίδιο δρόμο. Σκεφτόμαστε κάποιους αγώνες υπασίας στο Παγκαίο. Και από εκεί και πέρα όμως έχουμε και τη θάλασσα. Ετοιμάζουμε για τον Ιούνιο το πρώτο φεστιβάλ αναρρίχησης, όπου περιμένουμε πάνω από 100 αναρρίχητες. Να πούμε εδώ ότι η αναρρίχηση από την επόμενη Ολυμπιάδα θα αποτελεί Ολυμπιακό αγώνισμα. Έχουμε ένα καταπληκτικό αναρρίχητικό πεδίο στη Νέα Ηρακλίτσα, που ενώ συνήθως τα αναρρίχητικά πεδία είναι στα βουνά, σε εμάς κάνεις αναρρίχηση και από κάτω είναι η θάλασσα. Είναι καταπληκτικό αυτό, το λένε οι ειδικοί. Έτσι λοιπόν θα κάνουμε το πρώτο φεστιβάλ αναρρίχησης, με απότερο στόχο να στανταριστεί κάποια στιγμή η Ηρακλίτσα σαν αναρρίχητικό χωριό, σε πρώτη φάση, σε ελλαδικό επίπεδο και από εκεί και πέρα πιθανόν σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Υπάρχουν τέτοιες δράσεις που πραγματικά ο κόσμος τις επιζητά. Είναι αυτά που λέτε ο αθλητικός τουρισμός. Όπως ετοιμάζουμε το Wine Run, τον αγώνα του κρασιού ή του αμπελιού, να το πούμε έτσι, που θα γίνει αρχές Σεπτεμβρίου. Ένας αγώνας 13 χιλιόμετρων. Η εκκίνηση θα είναι από το προάβλιο ενός καταπληκτικού ινοποιείου που έχουμε στο Κοκκινοχώρι. Ο τερματισμός θα είναι σε ένα άλλο ινοποιείο. Η διαδρομή όλη θα είναι μέσα από τα μπέλια. Φανταστείτε τους δρομείς να τρέχουν και τα τσαβιά, το χρυσό αυτό. Ήδη το κάνουμε εικόνα και να πίνουν για να. Ακριβώς. Για να υπάρχει και η γευσυγνωσία πριν τον αγώνα και μετά τον αγώνα. Προσπαθούμε να καθιερίσουμε λοιπόν το Wine Run αθλητισμός με προώθηση των τοπικών προϊόντων. Εγώ θα μείνω σε πολλά και μετά θα πάω και στα κακά, κύριε Μπουσμπότη, γιατί και την πολίτευση σας έχει κατηγορήσει για πάρα πολλά ζητήματα. Να μιλήσουμε λίγο και για την πολύ πετυχημένη Λευκή Νύχτα, που έχει, για κάθε άνθρωπο λοιπόν, που έχει διοργανωθεί και από τον Εμπορικό Σύλλογο και με την Συμβουλή του Δήμου Παγκαίου. Πετυχημένες δράσεις, στις οποίες προσπαθήσατε να κατεβάσετε γενικότερα τον κόσμο στο κέντρο της Ελευθερούπολης, αλλά και από όμορους νόμους να. Να πούμε φυσικά πρώτα απαντήστηκε ο Μπουσμπότη, πώς θα μπορείτε φυσικά να καλέσετε και εσείς για να ρωτήσετε κάτι στον Αντιδήμαρχο και στον υποψήφιο Δημοτικό Σύμβουλο πλέον, τον κύριο Χρήστο Μπουσμπότη, οτιδήποτε θελήσετε και φυσικά μένετε και στη Δημότης Παγκαίου. Κύριε Μπουσμπότη. Ο πολιτισμός πραγματικά ήταν ένα από τους στόχους μας και πιστεύω ότι εκεί πετύχαμε το 100%. Θα μπορούσαμε να πετύχουμε. Γι' αυτό και η αντιπολίτευση σε κάποιες περιπτώσεις λέει είναι μόνο για τα πανηγύρια προσπαθώντας. Δηλαδή, παραδεχόμενη και η ίδια ότι στο θέμα του πολιτισμού θα πάμε πολύ καλά. Επί δικής μας θητείας γίναν 2 συνέδρια τοπικής ιστορίας. Ναι. Τα οποία ήταν καταπληκτικά. Υπήρξαν φοβερές
ανακοινώσεις, ρίχνοντας φως σε κάποια κομμάτια της ιστορίας μας που δεν τα ξέρουμε ακόμη. Προχωρήσαμε και στην έκδοση των πρακτικών, γιατί το να γίνει ένα συνέδριο, αν δεν υπάρχει και ένα βιβλίο που θα μπει σε κάποιες βιβλιοθήκες, χρειάζεται και αυτό. Προχωρήσαμε και στην έκδοση των πρακτικών. Καθιερώσαμε τη Λευκή Νύχτα. Λευκή Νύχτα είναι δύσκολο εγχείρημα το να καθιερωθεί σε μια μικρή πόλη όπως η Ελευθερούπολη. Η Λευκή Νύχτα ως συνήθως γίνεται στις πρωτεύουσες των νομών, σε μεγάλες πόλεις όπως είναι η Καβάλα, η Καλαμάτα και άλλες πόλεις που κάνουν Λευκή Νύχτα. Το τολμήσαμε το 2016 και είδαμε ότι είχε πραγματικά μεγάλη απήχηση στον κόσμο. Οι ίδιοι καταστηματάρχες μας παρότειναν να το συνεχίσουμε και έτσι θεσμοθετήθηκε. Τη δεύτερη χρονιά πήγαμε ακόμη καλύτερα και με το αποκορύφωμα ήταν η περσινή χρονιά, όπου είχαμε και τον ερμηνευτή αυτόν τον Στέλιο Ρόκο, που πραγματικά δεν μπορούσες να μπεις στην Ελευθερούπολη. Το αποτέλεσμα βέβαια της Λευκής Νύχτας, τα θετικά αποτελέσματα, δεν είναι μόνο τα άμεσα, ότι εκείνη τη μέρα μπορεί, γεμίζει η Ελευθερούπολη, τα καταστήματα βλέπουν, ζεσταίνεται το ταμείο τους. Υπάρχει και το έμεσο αποτέλεσμα, ότι η Λευκή Νύχτα είναι μια προωθητική ενέργεια. Τώρα καταστηματάρχες μου λένε από την πρώτη Λευκή Νύχτα γνωρίσαν κάποιοι το μαγαζί μου και εδώ μετά από 3 χρόνια έρχονται, τους έχω τακτικούς πελάτες. Η αγορά της Ελευθερούπολης έχει καλά μαγαζιά, έχει καλή ποιότητα, καλές τιμές, αρκεί να γίνει γνωστή. Με τη Λευκή Νύχτα γίνεται και γνωστή. Να περάσουμε σε αυτό που θες να περάσουμε και επειδή δεν έχουμε και πάρα πολύ χρόνο, να ρωτήσουμε λίγο και τον κύριο Ποσπότη σε κάτι το οποίο θα γίνει μέσα στο επόμενο χρονικό διάστημα και έχει να κάνει, ξέρω, αυτό ήθελες να ρωτήσεις. Όχι, άλλο θα ρωτήσεις. Για το 46ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Μπάσκετ Εφήβων, κύριε Ποσπότη, θα σας ρωτήσω εγώ, θα σας πάω εκεί, το οποίο θα πραγματοποιηθεί φυσικά στον Δήμο Παγκαίου και στην Ελευθερούπολη. Να αναφερθούμε λίγο, καθώς έφηβοι από όλη την Ελλάδα θα βρεθούν στο Δήμο Παγκαίου. Έτσι, ακριβώς. Η εξωστρέφεια του Δήμου Παγκαίου σε όλο της το μεγαλείο. Αναπτύσσουμε δράσεις ώστε να γίνει ο Δήμος Παγκαίου γνωστός ευρύτερα στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Μια από αυτές τις δράσεις, η οποία είναι ενταγμένη βέβαια και στην Ευρωπαϊκή Αθλητική Πόλη, είναι το 46ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Εφήβων στο μπάσκετ. Οι καλύτερες ομάδες της Ελλάδας, οι καλύτεροι έφηβοι αθλητές, το μέλλον του ελληνικού μπάσκετ, από τις 1 μέχρι τις 5 Μαΐου θα βρίσκεται στην Ελευθερούπολη. Όπως πέρσι και η δικιά μας ομάδα, η εφηβική ομάδα του Γουσουέ, είχε φιλοξενηθεί στη Χερσόνησο της Κρήτης στο αντίστοιχο πρωτάθλημα. Έτσι λοιπόν, τώρα θα έχουμε φέτος τον Ολυμπιακό, τον Άρη, το Περιστέρι, τον Προμηθέα Πάτρας και τώρα πριν από λίγο με πληροφόρησαν ότι η πέμπτη ομάδα που περνάει είναι ο Κολοσσός Ρόδου και περιμένουμε μία ακόμη ομάδα που σε λίγες ώρες θα γίνει ο αγώνας, που θα είναι η Ασπίδα Ξάνθης ή η Κατερίνη. Έτσι λοιπόν. Οι 6 ομάδες από όλα τα γεωγραφικά διαμερίσματα της χώρας θα βρεθούν στην Ελευθερούπολη. Θα βρεθούν όλοι οι κορυφαίοι παράγοντες της ελληνικής καλαθοσφαίρισης, ο κύριος Βασιλακόπουλος, ο πρόεδρος της ΕΟΚ, με όλους τους παράγοντες. Διεθνείς διαιτητές, τους αγώνες θα τους διαιτητεύσουν διαιτητές της FIBA, Ευρωπαίοι διαιτητές. Θα βρεθούν πολλοί μάνατζερ οι οποίοι πραγματικά ενδιαφέρονται για τα νέα παιδιά και κάνουν αυτό που λέμε το σκάουτινγκ, ψάχνουν να βρουν κάποιους για τις ομάδες τους. Έτσι λοιπόν, 1 με 5 Μαΐου πιστεύουμε ότι η γιορτή του ελληνικού μπάσκετ θα βρίσκεται στην Ελευθερούπολη. Μπορεί ο καθένας να παρακολουθήσει αυτούς τους αγώνες. Εισιτήριο βέβαια δεν υπάρχει, είναι δωρεάν είσοδος. Και ελπίζουμε ότι θα δούμε, θα απολαύσουμε ωραίο θέαμα και αυτά τα παιδιά θα μας προσφέρουν πολλές αθλητικές συγκινήσεις. Να κάνω τη δικιά μου τελευταία ερώτηση. Σύντομα, γιατί πάμε να πάμε στη διαφημίση. Ωραία, λοιπόν, κύριε Ποσπότη. Υπήρξαν έργα τα οποία πραγματικά θα μείνουν στο Δήμο Παγκαίου. Όπως ήταν ο βιολογικός καθαρισμός, όπως ήταν ασφαλτοστρώσεις, όπως ήταν πολλές παιδικές χαρές που ολοκληρώσατε. Ταυτόχρονα είχαμε και τα εγκαίνια στο ποδοχώρι πριν από λίγες ημέρες. Ωστόσο, η αντιπολίτευση και ο κ. Ξουλόγιος σας κατηγορεί ότι δεν κάνατε τις σωστές παρεμβάσεις στα χωριά του Δήμου Παγκαίου. Δώσατε ιδιαίτερη προτεραιότητα στο κέντρο, στην Ελευθερούπολη και όχι τόσο στα χωριά. Θέλω μια απάντηση και γι' αυτό, γιατί υπάρχουν έργα που έχει αφήσει η διοίκηση Αναστασιάδη. Ωστόσο, η κατηγορία από τον κύριο Ξουλόγη είναι: δεν αφήσατε μελέτες για τον επόμενο δήμαρχο. Έχω ακούσει και αυτό. Δεν αφήσατε λοιπόν έργα που θα μπορέσει να ολοκληρώσει η επόμενη διοίκηση. Αλλά και ότι δεν κάνατε σωστές παρεμβάσεις τοπικά. Σύντομη ερώτηση που βέβαια θέλει απάντηση, η οποία μπορεί να είναι πάρα πολύ. Όχι, θα είναι πολύ σύντομη και απάντηση. Λέμε ότι δεν κάναμε έργο στα χωριά. Έργο 4,5 εκατομμυρίων ευρώ, βιολογικός, Νικήσιανης, Παλαιοχωρίου,
Γεωργιανής Αγίου Χριστοφόρου Αντιφιλίππου. Έργο στα χωριά. Λύνουμε το πρόβλημα του αρσενικού της Νικηφιανής με 1,5 εκατομμύριο ευρώ. Mm. Έτσι αυτά που μου έρχονται τώρα. Ο βιολογικός που γίνεται στην παραλία Οφρυνίου. Το μεγάλο έργο του γεωθερμικού πεδίου που πρώτα απ' όλους θα ωφελήσει τα χωριά γύρω από το γεωθερμικό πεδίο. Είτε αυτά είναι ο Ακροπόταμος, είτε είναι το Ορφάνι, είτε είναι η Κάριαν. Να πάμε από εκεί και πέρα σε τι άλλο έργο να πάμε. Ίδρυση, αποχέτευση παντού. Στα χωριά του Δήμου Πιερέων, όπου ο κύριος Ξυλόγης ήταν για 12 χρόνια δήμαρχος, μουσθένη, δωμάτια, μεσορόπη, δεν υπήρξε ποτέ βιολογικός καθαρισμός. Εκεί φτιάχνουμε βιολογικούς καθαρισμούς. Εμείς τους φτιάχνουμε. Δεν γίναν ποτέ αυτά τα έργα. Γίνονται τώρα. Και πιστεύω ότι με αυτά σας καλύπτω. Δεν θέλω να επεκταθώ παραπέρα στο αν γίνονται έργα στα χωριά. Θα κυκλοφορήσει σε λίγες μέρες όλος ο πίνακας των έργων, που πραγματικά είναι πάρα πολλά. Τα έργα που κάνουμε αυτή τη στιγμή αγγίζουν τα 110 εκατομμύρια ευρώ. Και θα είναι αναλυτικός αυτός ο πίνακας. Θα λέει στο κάθε χωριό ακριβώς τι γίνεται. Γιατί θα κουράσουμε και τον κόσμο αν αρχίσουμε να λέμε το κάθε εργάκι. Σας είπα 5 πράγματα βασικά. Για μένα πολύ βασικό ήταν να λυθεί το πρόβλημα του αρσενικού της Νικήσιας. Ένα έργο που ταλάνιζε τους δημότες από το 2011. Και η προηγούμενη διοίκηση ποτέ δεν δεχόταν ότι υπήρχε πρόβλημα. Εάν λοιπόν δεν παραδεχτείς ότι υπάρχει πρόβλημα, δεν θα λύσεις το πρόβλημα. Εμείς από την πρώτη μέρα παραδεχτήκαμε ότι όντως υπάρχει πρόβλημα και ήδη έρχεται η χρηματοδότηση των 1,5 εκατομμυρίου για να ανεβεί το νερό με καινούριο δίκτυο από τα χαμηλά, από τη Γεωργιανή, όπου υπάρχει καθαρό νερό, να ανεβαίνει στην Νικήσιανη, στις Δεξαμενές, για να λυθεί το πρόβλημα διαπαντός. Λοιπόν, κύριε Ποσμπότη, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας σήμερα εδώ. Κι άλλα είχα, δεν μαθαίνουμε. Και εννοείται ο παλμός χτυπάει ο αθλητικός στο 46ο Πανελλήνιο Πρωτάθλημα Μπάσκετ Εφήβων στον Δήμο Παγκαίου. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό Πάσχα, καλό προεκλογικό αγώνα θα πούμε εμείς. Και εγώ σας ευχαριστώ, καλή Ανάσταση να έχετε και πάντοτε έτσι ζωντανή, σφυγηλή και πάντα επιτυχίες. Να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Σύντομο διαφημιστικό διάλειμμα κυρίες και κύριοι και επιστρέφουμε σε ελάχιστα λεπτά.